Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα ήθελα να κάνω ένα βίντεο στο οποίο θα σχολιάσω την σε εισαγωγικά μετάλλαξη της ζωής όλο αυτό τον καιρό, τα τελευταία χρόνια κυρίως. Ας ξεκινήσω από αυτό. Ρε εσείς, βγαίνουμε μια βόλτα και το μόνο που βλέπουμε, ειδικά στο Φάληρο, ένα σχετικά μεγάλο πάρκο στο κέντρο της Καβάλας, το οποίο μαζεύονται οι νέοι τέλος πάντων και λένε τα δικά τους. Ρε παιδιά, μας ρωτήσατε άμα θέλουν να καίγονται τα μάτια μας από αυτά που φοράτε. Ρε εσείς, ναι, είναι δικαίωμά σας και δεν λέω από αυτά που φοράτε, αυτά που δεν είναι στη μόδα, προς Θεού, δεν θα γινόμουν τέτοιο ψώνιο ποτέ. Αλλά τα ρούχα υποτίθεται ότι είναι για να καλύπτουν κάποια σημεία του σώματος. Ναι, λίγο πολύ για αυτά είναι, ειδικά το καλοκαίρι. Αλλά για ποιο λόγο να φοράτε σορτσάκια τα οποία είναι πάνω από τον κόλο? Μας ρωτάτε μας άμα θέλουμε να βλέπουμε ξέκολα. Εντάξει, ξέρουμε ότι τα αγόρια σίγουρα θέλουν. Τα περισσότερα τέλος πάντων, αν όχι όλα. Μην τους βάζουμε όλους σε ένα μέρος. Αλλά είναι λίγο ιδιαστικό, ξέρω εγώ, για τα κορίτσια. Προκαλέστε ρε εσείς, οκ. Αλλά μάθετε να προκαλείτε τους ανθρώπους, είτε άμα θέλετε να κάνετε κάποια σχέση, είτε θέλετε να κάνετε φίλους ή γενικά. Να μάθετε να προσελκύετε τους ανθρώπους με το χαρακτήρα σας και με το μυαλό σας. Γιατί άμα κάθεστε και σκέφτεστε ότι κάποιος θα σας κοιτάξει με αυτά που φοράτε, σκεφτείτε λίγο ότι δεν θα αγαπήσει εσάς, αλλά θα αγαπήσει την εμφάνισή σας, τον κόλο σας, να το πω έτσι κρύα και ομά. Σκεφτείτε το λίγο. Το άλλο, περπατάς, περνάς από τις καφετέριες και βλέπεις μικρούς, μεγάλους, με τα κινητά στα χέρια. Ναι, οκ, να έχεις το κινητό σου, το κινητό δημιουργήθηκε για να παίρνεις τηλέφωνο και να στέλνεις μήνυμα. Αυτός είναι ο λόγος που δημιουργήθηκε το κινητό. Τώρα, οκ, με τα wifi και με αυτά έχουμε βρει τρόπο να μπαίνουμε στο Facebook, YouTube τέλος πάντων, να ακούμε καμιά μουσικούλα. Αλλά ρε φίλε, όταν είσαι με την παρέα σου, έχετε βγει να διασκεδάσετε, να περάσετε ωραία, να γελάσετε, να πείτε τα δικά σας. Για ποιο λόγο να έχετε το κινητό στο χέρι και να είστε στο Facebook? Πείτε μου ένα λόγο για να το κάνετε αυτό. Αν είναι έτσι, καθίστε σπίτια σας. Ναι, δεν σας κριτικάρω. Ούτε θα σας επιβάλλω εγώ, το ξαναλέω. Αλλά λίγο ρε παιδιά, συγκεντρωθείτε. Κι εσείς ρε γονείς, βάλτε λίγο μυαλό. Παίρνετε στα τρίχρονα παντόφλες, κινητά Galaxy, iPhone και γενικότερα κινητά, στα τρίχρονα. Μάθετε στα παιδάκια σας να βγαίνουν έξω, να περνάνε ωραία. Σκεφτείτε λίγο, άμα στα 3 του κάποιο παιδάκι κάθεται με ένα κινητό στο χέρι, ενώ δίπλα του, μπροστά του ρε παιδιά, έχει μια υπέροχη θέα, έχει ανθρώπους να γνωρίσει. Τώρα το τι ανθρώπους θα γνωρίσει τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο θέμα. Αλλά έχει τόσα πράγματα σε αυτόν τον κόσμο να κάνεις. Για ποιο λόγο να αποβλακώνεσαι συνέχεια σε ένα κινητό και σε έναν υπολογιστή? Γνωρίστε. Κοιτάξτε λίγο. Γνωρίστε, ψάξτε ανθρώπους που δεν ενδιαφέρονται για τα συμφέροντά σας. Με συγχωρείτε, για τα συμφέροντά τους. Να μην κοιτάνε το όφελος, αλλά να μάθουν να κοιτάνε την αγάπη λιγάκι. Ναι, το ξέρω. Όσο καρδούλες και πεταλουδίτσες αν ακούγομαι και όσο χαζίκια αν ακούγομαι αυτή τη στιγμή. Αλλά έτσι είναι ρε παιδιά, όλα έχουν χαθεί. Έχουν χαθεί τα πάντα, χάνονται μέρα με τη μέρα. Δηλαδή αν είναι δυνατόν, κοιτάξτε λίγο, μην κοιτάτε μόνο το στυλ σας, μην κοιτάτε μόνο το πόσο ωραία θα φαίνεστε άμα βαφτείτε. Ναι, οκ, και εγώ βάφομαι. Αλλά μην κοιτάτε μόνο την εμφάνιση.
Κοιτάξτε λίγο το μυαλό. Το μυαλό σας, ρε παιδιά, έχει καταντήσει τελείως σκούφιο το μυαλό. Πού θα πάει αυτός ο κόσμος? Καθίστε ρε, διαβάστε ένα βιβλίο. Ακούστε λίγη μουσική, κανονική μουσική. Διαβάστε ποίηση. Ναι, τέλος πάντων, εντάξει, ακούγομαι τελείως ό,τι να είναι. Αλλά έστω ρε παιδιά, κάντε κάτι για να φτιάξετε λίγο το μυαλό σας. Το μυαλό σας και η καρδιά σας έχουν σαπίσει τελείως, γιατί το μόνο που κοιτάτε είναι η εμφάνισή σας, τίποτα άλλο. Σκεφτείτε το λίγο. Επίσης, η μουσική, πω και αυτό το θέμα, δεν θα κρίνω κανέναν καλλιτέχνη, δεν μπορώ, δεν έχω το δικαίωμα να το κάνω αυτό. Αλλά σεβαστείτε λίγο τα αυτιά μας, μη μας τα τρυπάτε, μη μας τα καταστρέφετε. Έχουμε αυτιά. Μη βάζετε τέρμα τα τραγούδια σας που δεν βάζουν κανένα νόημα και μιλάνε μόνο για κόλους και έχουν βρισχές. Και ναι, μιλάω πιο πολύ για το ραπ, το σημερινό ραπ, και δεν μιλάω για 12ο πίθηκο, ραψοδοφιλόλογο και τέτοια. Μιλάω για τους άλλους τους rappers. Εντάξει, δεν θα πω ονόματα τώρα γιατί ναι, μπορεί να γίνει κάποια παρεξήγηση. Αλλά ρε παιδιά, βάλτε ακουστικά ή χαμηλώστε το. Μην βάζετε τα ηχεία να τα συνδέετε με τα κινητά και να έχετε στο full την πιο άκυρη μουσική σας. Οκ, εντάξει, ακούστε και Παντελίδη ακούστε και Τόνι Μοντάνα ακούστε. Ναι, και οι δύο δεν μου αρέσουν καθόλου. Αλλά αυτάκια λίγο, έχουμε αυτάκια. Εντάξει, εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν καθόλου. Μπορεί σε εσάς και σε κάποιους άλλους να αρέσουν. Αλλά σεβαστείτε λίγο για τη δική μας τη γνώμη. Σεβαστείτε λίγο ότι δεν θέλουμε να το ακούμε. Μας μολύνεται την ατμόσφαιρα. Το θεωρούμε χορύπανση. Χαμηλώστε το λίγο. Τι να πω δηλαδή. Όλοι έχουν καταντήσει ότι να είναι. Σκεφτείτε λίγο τι θα γίνει το μέλλον. Όπου και να πας δηλαδή, βλέπεις πράγματα που σε καταστρέφουν και άμα κάτσεις και τα σκεφτείς, σκέφτεσαι πού ζω ρε παιδί μου. Δηλαδή γύρω σας να περπατάτε στο δρόμο και να βλέπετε ανθρώπους να ζητιανεύουν, να κάθονται και να ζητάνε χρήματα για να φάνε και εσείς να πηγαίνετε και να αγοράζετε πανάκριβα τηλέφωνα ρε εσείς. Πανάκριβα αυτοκίνητα, ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα αυτοκίνητα και τα ακριβά τα αυτοκίνητα, μου αρέσουν. Αλλά ρε παιδιά, δείξτε λίγη ευαισθησία στους άλλους τους ανθρώπους. Γύρω σας γίνονται τόσοι πόλεμοι και εσείς το μόνο που κοιτάτε είναι πώς να βολέψετε τον κολαράκο σας και να περάσετε εσείς καλά. Δεν κοιτάτε τίποτα άλλο. Μάθετε λίγο να μην κοιτάτε μόνο τον εαυτό σας. Ψάξτε λίγο. Ψάξτε λίγο μέσα σας, κοιτάξτε μέσα σας. Γιατί έχετε βγάλει σκουλίκια μερικοί. Δεν σας καταλαβαίνω. Και μετά όταν εγώ βγαίνω με την παρέα μου και διασκεδάζουμε, γιατί εμείς διασκεδάζουμε κάνοντας κούνια, τρέχοντας, παίζοντας μπάλα και γενικά με πράγματα που κάνουν τα μικρά παιδάκια, τα 10χρονα. Αλλά ναι, αυτό θέλουμε εμείς να κάνουμε. Και δεν θέλουμε να καθόμαστε με ένα κινητό στο χέρι. Δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό γιατί δεν θέλουμε να σκοτώσουμε τις ζωές μας. Μετά εμάς κοροϊδεύετε και μας λέτε ανώρημα. Και τώρα θα πω κάτι που διάβασα και μου άρεσε. Ανώρημα, για τα ψώνια, τα καραψώνια που νοιάζονται μόνο για την εμφάνιση. Ανωριμότητα είναι μια λέξη που εφήβραν οι ξενέρωτοι άνθρωποι για αυτούς που ξέρουν να περνούν καλά. Γιατί οι ξενέρωτοι, ψωνάρες που κοιτάνε μόνο τους κόλους τους, πόσο μεγάλοι θα είναι, αυτοί δεν ξέρουν να περνάνε καλά. Και αυτοί δεν θα βρουν ποτέ την πραγματική αγάπη. Δεν θα βρουν ποτέ τίποτα στη ζωή τους και μια ζωή θα είναι σάπιοι. Μαύρη σαπίλα θα τους τρώει. Ναι, εντάξει, μπορεί καμιά φορά να απογοητεύεσαι κι εσύ κι εγώ και όλοι να απογοητευόμαστε. Ξέρω εγώ, άμα δεν βρίσκουμε κάποιο τέρι που να ταιριάζουμε με κάποιο άνθρωπο ή γενικά με κάποιους φίλους να ταιριάζουμε πολύ. Αλλά
κάποια στιγμή, άμα κοιτάς το χαρακτήρα σου, κάποια στιγμή θα βρεις κάποιον ή κάτι. Και στα σχολεία δεν κάνουν σχεδόν καμία προσπάθεια για να διαμορφώσουμε ένα χαρακτήρα και μια ιδεολογία. Εντάξει, η ιδεολογία είναι λίγο τραβηγμένο για να μας το μάθουν στο σχολείο, γι' αυτό έχουμε τη δική μας κρίση. Αλλά πρέπει να μας μάθουν λίγο, να βοηθήσουν στο να καλλιεργήσουμε μια προσωπικότητα. Γιατί οι άνθρωποι για τους οποίους μιλάω τόση ώρα, οι περισσότεροι δεν έχουν προσωπικότητα. Και γιατί ρε φίλε να ντραπώ εγώ, που έχω μια διαμορφωμένη προσωπικότητα και ξέρω λίγο πολύ ποια είμαι, και να μην ντραπείς εσύ, που το μόνο που ξέρεις είναι να σηκώνεις ψηλά το σορτσάκι σου. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω ποτέ να γίνω τέτοιος άνθρωπος. Σταματήστε απλώς να ζείτε σε ένα ψέμα. Σταματήστε και αγωνιστείτε λίγο για τη ζωή σας. Γίνεται ο χαμός εδώ πέρα, σε αυτόν τον κόσμο. Αν κοιτάξετε λίγο, αν πάρετε λίγο το βλέμμα σας από την οθόνη του κινητού σας και του υπολογιστή σας και κοιτάξτε λίγο έξω, να δείτε τι γίνεται. Όλα καταστρέφονται μέρα με τη μέρα. Ο πλανήτης καταστρέφεται, ζωές καταστρέφονται, όνειρα καταστρέφονται. Και εσείς κοιτάτε μόνο μια οθόνη και ένα παιχνίδι. Τι να πω, πραγματικά είμαι πάρα πολύ απογοητευμένη από αυτόν τον κόσμο. Και ναι, τον τελευταίο καιρό το σκέφτομαι πολύ αυτό. Και είπα να κάνω ένα βιντεάκι, μπας και το δουν μερικοί και ξυπνήσουν λίγο. Γιατί κοιμάστε, δεν κάνετε τίποτα άλλο παρά μόνο να κοιμάστε. Κοιμάστε παιδιά, στην εφηβεία κοιμάστε μια ζωή, μέχρι όσο είστε έφηβοι κοιμάστε και μετά ξυπνάτε και γίνεστε ενήλικοι οι οποίοι δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Και έτσι η άλλη μια γενιά γίνεται σκατά. Ελπίζω κάτι να σας έβαλα λίγο να σκεφτείτε, να σας έβαλα λίγο να προσπαθήσετε να φτιάξετε μια προσωπικότητα και να σταματήσετε να ντρέπεστε, να παίζετε. Μεγάλοι θα είστε μια ζωή, παιδάκια, θα είστε πολύ λίγο παιδιά. Μεγάλοι θα είστε μια ζωή. Απλώς παίξτε και κάντε ό,τι σας κάνει να νιώθετε ωραία. Διασκεδάστε στο full, όσο μπορείτε διασκεδάστε. Μη σας νοιάζει τίποτα άλλο. Μη σας νοιάζει τι θα πούν οι άλλοι. Διασκεδάστε απλώς. Αυτό ήθελα να σας πω. Εδώ κύριο Ταμπλού. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Γεια σας.